Γεια σας, είμαι ο Νίκος. Και εγώ ο Αντώνης. Σήμερα θα δούμε πώς να επιλέξουμε SUP. Το βασικότερο είναι το επίπεδο εμπειρίας που έχεις με το SUP. Αν είσαι αρχάριος, μέτριος ή προχωρημένος. Το επόμενο σημαντικό κριτήριο είναι το σωματότυπο του χρήστη. Αν είμαστε μέχρι 70 κιλά, θα επιλέξουμε μια σανίδα μέχρι 9-10 πόδια. Αν είμαστε 70 με 90 κιλά, θα επιλέξουμε μια λίγο μεγαλύτερη σανίδα από 10 έως 10,6. Και για χρήστες 90 και παραπάνω κιλά, θα κοιτάξουμε να επιλέξουμε μια σανίδα 11, 12, ίσως και περισσότερα πόδια. Να θυμάστε, όσο μεγαλύτερη, τόσο πιο σταθερή. Οι βασικές κατηγορίες SUP είναι 4. Το All Round, το Touring, το Race και το Yoga SUP. Το All Round ενδείκνυται για αρχάριους και είναι κατάλληλο για χρήση σε θάλασσα, σε λίμνη αλλά και σε ποτάμι. Το Touring είναι πιο στενό και είναι κατάλληλο για μεγαλύτερες αποστάσεις και πιο έμπειρους χρήστες. Το Race είναι ακόμη πιο στενό και πιο μακρύ, ιδανικό για αγώνες και μόνο για έμπειρους χρήστες. Το Yoga SUP είναι πιο πλατή, για μεγαλύτερη σταθερότητα και ιδανικό για ασκήσεις επάνω στη θάλασσα ή και τη λίμνη. Πολλοί μας ρωτάνε τι SUP να επιλέξω, φουσκωτό ή σκληρό. Τα πλεονεκτήματα για το φουσκωτό είναι η εύκολη μεταφορά, η αποθήκευση, κατάλληλο για οικογένειες, για ταξίδια και για αρχάριους χρήστες. Από την άλλη, το σκληρό απευθύνεται σε πιο έμπειρους χρήστες για την απόλυτη εμπειρία στο νερό, για αγώνες και ταχύτητα. Βέβαια, δεν είναι τόσο εύκολη η μεταφορά του και η αποθήκευσή του. Η επιλογή είναι δική σας. Με την αγορά του SUP, μην ξεχάσεις τα αξεσουάρ που θα χρειαστείς. Τα περισσότερα φουσκωτά SUP έρχονται ξεπλισμένα με σακίδιο μεταφοράς, κουπί και τρόμπα χειρός. Υπάρχουν κάποια έξτρα αξεσουάρ που πιθανόν θα χρειαστείς. Προτίμησε ένα πιο ελαφρύ κουπί, fiberglass ή και carbon. Πάλι άμα θέλεις το κάθισμα που θα κάνει το SUP σου να χρησιμοποιείται σαν καγιάκ. Και μπορείς να χρησιμοποιήσεις και ηλεκτρική τρόμπα που θα σε βοηθήσει να φουσκώσεις το SUP στον ήλιο, αλλά χωρίς να υδρώσεις. Και τέλος, μην ξεχνάμε την ασφάλειά μας. Αγόρασε σωσίβιο είτε είσαι ενήλικας είτε και παιδί. Την προσοχή σας. Φοράμε πάντα σωσίβιο, σε μικρούς και μεγάλους. Τα παιδιά πάντα με επίβλεψη στο νερό. Δεμένο λιζ πάνω στο σκάφος. Δεν υποτιμάμε τον καιρό. Αγαπάμε τη θάλασσα και τη σεβόμαστε. Στο Smart Fitness θα βρεις τη μεγαλύτερη γκάμα σε SUP και αξεσουάρ και πλούσιες προσφορές. Δεν μην ξεχάσεις, κάνε εγγραφή και like στο κανάλι μας και αν έχεις οποιαδήποτε απορία, άφησε το σχόλιο σου από κάτω.